παγκόσμια ναυτική ιστορία αρχίζει το 480 π.Χ. με την αυμαχία της Σαλαμίνας. Ο Ενωμένος Ελληνικός Στόλος κατορθώνει να νικήσει τους υπεράριθμους Πέρσες, ελευθερώνοντας την Ελλάδα, χαρίζοντας νέα πνοή ζωή στον πολιτισμό της και σώζοντας την Ευρώπη από την ασιατική βαρβαρότητα με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την ανθρώπινη προσωπικότητα, για την ελευθερία, για τη δημοκρατία, για τον πολιτισμό γενικότερα. Με την πάροδο των αιώνων, το Αιγαίο και η Ανατολική Μεσόγειος εξελίσσονται σε θάλασσες του ελληνισμού. Το εμπόριο και οι πολιτιστικές συναλλαγές ακμάζουν. Νέοι θαλάσσιοι δρόμοι ανοίγονται για τους Έλληνες και με την ελληνιστική περίοδο ο πολιτισμός εξαπλώνεται μέσω της ανεπτυγμένης ναυτιλίας. Ακολουθούν τα χρόνια του Βυζαντίου, τις θαλάσσιες αυτοκρατορίες, τις οποίες η υπεροχή στηριζόταν στα πλοία της.